όχι δημοσιογράφοι από την τηλεόραση, κύριοι που το παίζουν σωτήρες, που μιλάνε για τον ελληνικό πολιτισμό, που είναι πάρα πολύ μορφωμένοι, που είναι συνταγματολόγοι, που γράφουν ιστορία. Αυτό ο καθένας μπορεί να καταλάβει σε ποιους αναφέρομαι. Όλοι αυτοί που τους ακούμε και μας αρέσει, μας χαϊδεύουν τα αυτιά πολύ ωραία. Λοιπόν, γιατί κανένας δεν έχει πει μέχρι τώρα, από το 11 μέχρι σήμερα που μιλάνε για προδοσία, αλλά δεν μιλάνε για τη συγκεκριμένη που έχει ανακοινωθεί στις 24 του 11. Απορώ. Έχω μια μεγάλη απορία. Το έχω ρωτήσει, τους έχω στείλει μήνυμα, δεν μου απαντάει κανείς. Λοιπόν, ένας από αυτούς είναι και ο κύριος Κασιμάκης, που έχω στείλει μήνυμα και του ρωτάω, γιατί δεν μιλάτε γι' αυτό? Έχουν ανακοινώσει ευθύνη υπουργών. Το έχουν πει δηλαδή με πλάγιο τρόπο. Δηλαδή, δεν θα πούμε έγινε φόνος, αλλά αφαίρεσε τη ζωή κάποιου. Το ίδιο είναι. Απλά το λένε με έναν τρόπο που αποκρύπτει το πράγμα. Γιατί ο φόνος από το αφαίρεσε τη ζωή έχει μια διαφορά. Ο φόνος αλλιώς ακούγεται και το αφαίρεσε τη ζωή είναι κάπως πιο χαλαρό. Λοιπόν, θέλω να πω στους συμπολίτες μου ότι αυτοί μας προδίδουν με υπογραφές. Οπότε, αν πάρουν τα όπλα, τα οποία μας έχουν πάρει βέβαια, τα έχουν αυτοί, αλλά δεν μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν ακόμα, θα πάρουμε πέτρες εμείς, δεν πειράζει, θα πάρουμε ξύλα. Αυτή τη στιγμή όμως μας προδίδουν με υπογραφές. Εμείς υπογραφή δεν έχουμε. Το να φωνάζουμε και να πηγαίνουμε έξω από το Σύνταγμα, κοιτάνε αυτοί από τις κουρτίνες και γελάνε. Διότι τη μάζα δεν τη φοβούνται. Ενώ φοβούνται τον άνθρωπο που δείχνει πρόσωπο. Και η Ιερά Δήλωση δείχνει πρόσωπο. Δεν θέλω να πείσω κανέναν, τον ενημερώνω. Το να πείσω κάποιον δεν έχει νόημα, διότι είναι καθαρά προσωπική υπόθεση του καθενός πώς καταλαβαίνει τη λέξη ότι στέκομαι. Η υπογραφή από αιώνες χιλιάδες πριν μέχρι σήμερα είναι σήμα κατά τεθέν μιας θέσης και σε ένα πίνακα ζωγραφικής μπαίνει και σε ένα ποίημα από κάτω μπαίνει και οπουδήποτε έχει πρόσωπο δηλαδή. Αν δεν είχαμε την υπογραφή του Ομήρου θα ξέραμε ποιανού είναι η Ιλιάδα. Αυτό ακριβώς θέλω να εξηγήσω εγώ και εννοείται πως δεν τους επιπλήττουμε. Δεν συμφωνώ να τους λέμε προδότες, αλλά αν καμιά φορά το κάνουμε θέλουμε να τους δώσουμε να καταλάβουν ότι δεν έχει καμία σημασία το να φωνάζεις, αλλά να μην υπογράφεις πλέον. Διότι αυτοί δεν φωνάζουν μες στη Βουλή. Υπογράφουν. Φωνάζουν σε εμάς. Λένε, βρίζονται μεταξύ τους για να δούμε εμείς ότι υπάρχει πολιτική άποψη. Στην ουσία όμως όλοι αυτοί οι κύριοι μες στη Βουλή υπογράφουν το ίδιο πράγμα. Δηλαδή μας γελάνε με τα λόγια και με τις υπογραφές μας προδίδουν. Δεν το βλέπουμε αυτό. Να το καταλάβει αυτό ο άνθρωπος. Οποιοδήποτε άνθρωπος, η υπογραφή την ξεχάσαμε. Την ξεχάσαμε την υπογραφή μας. Είναι δυνατόν με τα λόγια μπορείς να μεταβιβάσεις μία κληρονομιά? Δεν μπορείς. Πρέπει να το γράψεις και να το υπογράψεις. Έτσι είναι και αυτό. Αυτό θέλω να πω στους συμπολίτες μου. Και αν καμιά φορά κάποιος λέει κάτι παραπάνω, είναι για να το καταλάβουν, διότι εγώ, να τελειώσω λίγο, συγγνώμη, όταν πήγα στο Δήμο της περιοχής μου και όλοι ήταν πατριώτες, μόλις τους είπα ότι για να εμποδίσουμε τους λαθρομετανάστες να έρθουν, γιατί κανένας δεν το ήθελε και εγώ τους έδειξα τι υπέγραψα και τελικά με αυτό αποτράπηκε αυτή η κίνηση, τους είπα ότι να φωνάζετε, δεν θα σας ακούσουν. Είτε πάτε στις κάλπες είτε όχι, συνενείτε. Δηλαδή από τη μία όταν ψηφίζετε τους αποδέχετε και από την άλλη όταν κάνετε από εκεί είναι συνένεση για τη σιωπή. Πρέπει να υπογράψετε. Αυτοί υπογραφές δεν βάζουν. Δεν καταλαβαίνετε ότι ακόμη και επικίνδυνο να είναι, που δεν είναι καθόλου, αυτοί φοβούνται τον άνθρωπο που δείχνει πρόσωπο. Δεν κινδυνεύει κανένας να δείξει πρόσωπο, πιστεύω. Κινδυνεύει αυτός που δεν δείχνει πρόσωπο, γιατί δεν του πούν. Εσύ δεν μας είπες τίποτα, σε όλα έλεγες ναι. Α, εγώ δεν πήγα να ψηφίσω, δεν του πει άλλος. Ναι, αλλά το έβλεπες το έγκλημα και δεν μιλούσες. Εκεί είναι το άρθρο 120, που αυτοί μπορεί να το φτιάξανε κάτι και το στηρίζουν ότι το Σύνταγμα το κάνανε εχθροί. Ναι, το κάνανε εχθροί. Αλλά τους έπεσε το όπλο, ρε παιδιά. Βάλαν το 120, δεν ελπίζαν ποτέ ότι θα έρθει η ώρα να το εφαρμόσουν, αφού ανακοίνωσαν την προδοσία, ήρθε η ώρα λοιπόν, μας το αποκρύψανε για να μην το ξέρουμε και με αυτό το όπλο θα μας γιατί μπορεί να το επικαλεστούν και αυτοί. Γιατί δεν το επικαλέστηκες κύριε εσύ? Οπότε το επικαλούμε εγώ που είμαι ένοχος τώρα. Διότι η κοινοβουλευτική δημοκρατία Θανάση αυτό το πράγμα έχει, είναι την πρόσωπή μας. Καταλάβαμε. Αυτό είναι η ουσία που δεν μπορούν να καταλάβουν οι περισσότεροι Έλληνες. Περίμενε τώρα να μιλήσω κι εγώ. Μίλησες αρκετά. Ναι.
Άκουσέ με λοιπόν, σε παρακαλώ πολύ. Ναι. Πρέπει λοιπόν να καταλάβεις το εξής, αγαπητή μου Ελισάβετ. Ότι να πω καταρχάς ότι έβαλες λιγάκι τα πράγματα στη θέση τους. Μισό λεπτάκι λίγο να... Άσε μου λίγο χρόνο και εμένα, γιατί πρέπει και εγώ να μιλήσω. Καταρχάς να πω το εξής, ότι γνωρίζεις πολύ καλά και εσύ και οι ακροατές μας ότι τη δήλωση 120 την έχω υπογράψει και εγώ. Μάλιστα μεθαύριο την Παρασκευή θα είμαστε ξανά στον πτεσματοδίκη για να δώσουμε συμπληρωματική κατάθεση. Μας καλούν πάλι. Αυτό σημαίνει ότι οι άνθρωποι αυτοί ασχολούνται με το θέμα, διότι δεν μπορούν να κάνουν αλλιώς. Σε αυτή τη συμπληρωματική κατάθεση λοιπόν δίνουμε, έχουμε άλλη μια ευκαιρία να τους φέρουμε όλους απέναντι στις ευθύνες τους. Να τους πούμε λοιπόν ότι ό,τι και να νομοθετήσουν στη Βουλή δεν μπορεί να είναι νόμιμο από τη στιγμή που πάει κόντρα στα συμφέροντα της πατρίδος. Από εκεί και πέρα λοιπόν πρέπει να καταλάβουμε το εξής, και εσύ το ανέφερες, ότι οι άνθρωποι πέρα από την προπαγάνδα που έχουν φάει, πέρα από την τρέλα που ζουν κάθε μέρα από τις τηλεοράσεις, από τα ραδιόφωνα, από τις εφημερίδες, από όλο αυτό τον Αρμαγεδόνα της παραπληροφόρησης και της προπαγάνδας, δεν έχουν τη σωστή ενημέρωση όσον αφορά το γεγονός στο οποίο στηριζόμαστε εμείς και με την Ιερή Δήλωση υπογράφουμε και βασιζόμαστε στο άρθρο 120. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο πρέπει να το καταλάβουμε. Είναι ένα έγγραφο αυτό το οποίο υπογράφουμε εμείς, το οποίο πολλοί δικηγόροι μας λένε ότι έχει πολλά νομικά κενά, γιατί το έχουμε φτιάξει εμείς σαν πολίτες με την καρδιά μας. Και να είσαι σίγουροι ότι σε τέτοια κενά θέλουν να πατήσουν οι εισαγγελείς για να το πετάξουν στην άκρη. Να πω κάτι για τους δικηγόρους. Άσε με λιγάκι να σου πω. Είναι γνωστά όλα αυτά, παιδάκι μου, και για τους δικηγόρους και για τους δικαστές. Αν είχαν οι δικαστές λίγη τσίπα, τώρα δεν θα υπήρχαν αυτές οι κυβερνήσεις και αυτά τα καθεστώτα. Αλλά από εκεί και πέρα όμως πρέπει να καταλάβουμε ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι αγωνίζονται δεν είναι προδότες. Πονάνε την Ελλάδα, πονάνε για το μέλλον των παιδιών τους, όπως πονάμε όλοι για το μέλλον των παιδιών μας. Από εκεί και πέρα λοιπόν πρέπει όχι να μαλώνουμε μεταξύ μας, αλλά με τέτοιους ανθρώπους να δενόμαστε, να βοηθάει ο ένας τον άλλο, να λέει ένα καλό λόγο ο ένας για τον άλλον, και συμβουλή βεβαίως να δίνουμε. Και αυτό που κάνουμε εμείς, λέμε γιατί πιστεύουμε ότι είναι καλό στον κόσμο, και λέμε ότι εφόσον το κάναμε έχουμε δικαίωμα να σας προτείνουμε και εσάς να το κάνετε. Δεν σας λέμε να κάνετε κάτι που εμείς δεν κάναμε. Το κάναμε πρώτοι και σας προτείνουμε και εσάς να το κάνετε. Δεν είναι πρόταση αυτό, Θανάση, είναι καθήκον. Εδώ πρόκειται για το κεφάλι μας. Εσύ το καταλαβαίνεις, ρε Ελισάβετ. Ο άλλος δεν το καταλαβαίνει. Ο άλλος δεν το καταλαβαίνει όμως. Είναι προδότης που δεν το καταλαβαίνει. Εγώ τεντάρω δεν γίνομαι κανενός. Διότι αυτό που λέμε, εγώ έχω προσπαθήσει, έχω δει τα μούτρα όλων. Για τους δικηγόρους δεν θέλω να πω κουβέντα. Κοιτάνε μόνο την τσέπη τους, και αν κατηγορούν τα γραμμένα αυτά, είναι γιατί δεν τους συμφέρουν. Και ας πούν καμιά καλύτερη πρόταση αυτή που αποσιωπούν τόσο χρόνια, 4 πάει τώρα, την εσχάτη προδοσία, και μόλις βλέπουν την δήλωση σου λένε καλή τύχη και φεύγουν σαν τους δαιμονισμένους. Αυτοί οι κύριοι για μένα δεν υπάρχουν. Γιατί δεν υπηρετούν τη δικαιοσύνη, υπηρετούν την τσέπη τους. Και να πω και κάτι άλλο. Οι δικαστές, και προδότης να είναι ο δικαστής, όταν θα δει κάτι σωστό, δεν μπορεί να πει όχι. Ακόμη και σουλτάνος να είναι, ακόμη και ο ίδιος ο σιωνιστής να είναι που θέλει να σε κατακτήσει. Το θέμα είναι ότι ο πολίτης πρέπει να καταλάβει ότι η αξία του δεν είναι να φωνάζει και να διαμαρτύρεται και να τραγουδάει την πατρίδα έχασα. Πρέπει να αγωνίζεται με έναν τρόπο από τη στιγμή που έχει το δικαίωμα να βάλει την υπογραφή του, να τη βάλει. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι όλοι είναι για μια σφαίρα στο κεφάλι. Τους κάνουμε και την τιμή να δείξουμε την υπογραφή μας. Αλλά τέλος πάντων, επειδή είμαστε σωστοί άνθρωποι, έχουμε το τελευταίο ευγενές όπλο που μπορούν να τους δώσουμε να καταλάβουν ότι είμαστε και εμείς εδώ, κύριοι.
Συμφωνώ, καλή μου. Δεν είμαστε η μάζα τα πρώτα. Συμφωνώ, ρε Ελισάβετ, συμφωνώ. Συμφωνώ σε αυτό. Γιατί εγώ μέχρι τώρα δεν έχω ζήσει με ένα βουλευτή παρέα. Ενώ υπάρχουν πολλοί που το έχουν κάνει αυτό και έχουν γίνει 45 και 50 χρονών. Κληρονόμησαν για τον παπά τους αυτή τη συνήθεια και δεν μπορούν να προδώσουν το κουμπάρο. Ελισάβετ, αν είχαμε στα χέρια μας, άκουσέ με σε παρακαλώ, αν είχαμε στα χέρια μας, άκουσέ με λιγάκι, άκουσέ με, Ελισάβετ, αν είχαμε στα χέρια μας κανένα δυο πανελλαδικές συχνότητες τηλεοράσεων και 5-6 ραδιόφωνα, αυτή την πληροφόρηση που λες θα την είχαμε στείλει στον κόσμο μέσα σε λίγες μέρες. Αυτό τώρα που παλεύουμε από ένα ραδιόφωνο επαρχιακό απέναντι σε όλο αυτό τον αρμαγεδόνα της προπαγάνδας και μέσα από το ίντερνετ με πόσους έχουμε ο καθένας, 1.000, 3.000, 2.000, 500, 300 φίλους ο καθένας στο Facebook ή όπου μπορεί να ειδωθεί ένα τέτοιο και πόσο μπορεί να εκτιμηθεί και τα λοιπά όλο αυτό το πράγμα. Αντιλαμβάνεσαι ότι είναι τρομερά δύσκολο να φτάσει μαζικά. Γιατί είναι δύσκολο? Γιατί είναι δύσκολο? Πλάκα μου κάνεις. Γιατί είναι δύσκολο? Εγώ δεν ήμουνα. Εγώ χρόνια ζω στην Ελλάδα. Εδώ μεγάλωσα. Τι δεν μπορώ να καταλάβω και να σου πω κάτι για την τηλεόραση. Έχουμε μάθει ότι πρέπει να μας πληροφορεί κάποιος είτε καλός είτε κακός από την τηλεόραση. Μα τι σου λέω τώρα? Μήπως το να ενημερώσουμε, το να νομίζουμε ότι πρέπει κάποιος, ειδικά στην τηλεόραση, η οποία είναι τόσο μεγάλη εξάρτηση στο μυαλό, όχι Θανάση, να σκεφτούνε. Ελισάβετ, υπάρχουν αυτά όλα που έχουν στα χέρια τους αυτοί. Τα έχουν στηρισμένα σε νόμους που γνωρίζουμε από τον Πυθαγόρα ακόμα. Άκουσέ με να σου πω. Εγώ εδώ κάνω μια αντίσταση. Έτσι πιστεύω και αυτό κάνω, αυτό λέει η καρδιά μου. Εάν εγώ σταματήσω να έχω το ραδιόφωνο στα χέρια μου, θα ξεχαστώ μέσα σε μια εβδομάδα. Αυτοί οι ακροατές που με ακούνε δεν θα με ακούνε μια εβδομάδα, 10 μέρες, τέλος. Δεν θα υπάρχω πια. Τα μέσα ενημέρωσης είναι για να κρίνουμε εμείς όταν ακούμε. Τι λες μωρέ Ελισάβετ? Τι λες μωρέ Ελισάβετ τώρα? Μας έχουν κάνει να μην σκεφτόμαστε. Άκου να σου πω. Εγώ δεν άκουσα κανένα ραδιόφωνο και καμία τηλεόραση όταν σκέφτηκα. Αυτό θέλω να πω στους συμπολίτες μου. Πρέπει να σκεφτόμαστε. Να ξεπεράσουμε τον εαυτό μας. Είσαι μια μικρή μερίδα που κατάφερε να ξεφύγει από την παγίδα. Αυτό είναι σωστό όμως. Δεν θα κοιτάξουμε τη μεγάλη μερίδα. Απλώς κατάφερες να ξεφύγεις από την παγίδα. Γνωρίζουμε. Δεν έχει δηλητήριο. Θα φάμε το υπόλοιπο μεγάλο κομμάτι που έχει δηλητήριο. Αυτό